Γεια σας παιδιά, τι κάνατε? Ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Αυτά τα ρούχα που βλέπετε είναι του handball, γιατί τώρα σε λίγο θα πάω προπόνηση. Και όπως ξέρετε κάνει λίγο κρύο. Βλέπετε? Ωραία. Αλλά βλέπετε καλύτερα τα ρούχα μου. Αλλά αλήθεια βλέπετε τα ρούχα του. Είναι τέλεια. Έχω φορά για το handball και είμαι πανέμορφος. Και όπως ξέρετε, όταν πάμε προπόνηση, σε λίγο θα γίνει αυτό. Θα πάω προπόνηση. Γεια!